Η σωτηρία της Ελλάδας έχει όνομα. Οικογένεια Παπανδρέου. 70 χρόνια προσφέρουν στην Ελλάδα. 70 χρόνια σώζουν το λαό της. Με ανιδιοτέλεια, αλτρουισμό, συνέπεια. Γεώργιος Παπανδρέου, παππούς. Λαέ των Αθηνών, λαέ της Ελλάδος, ζήτω η δημοκρατία. Έσωσε τη χώρα από τους κομμουνιστές. Έσωσε τη χώρα από τη δεξιά. Έσωσε τη χώρα από τους Άγγλους. Έφερε τη δημοκρατία και χόρτασε ο κόσμος ψωμί της ξενιτιάς. Ανδρέας Παπανδρέου, μπαμπάς. Ή το έθνος θα εξαφανίσει την υπερχρέωση της χώρας, ή η υπερχρέωση θα αφανίσει το έθνος. Έσωσε τη χώρα από τη δεξιά. Έσωσε τη χώρα από τους Αμερικάνους. Έδωσε τα όλα του Τσοβόλα. Έφερε τη Μιμή και χόρτασε ο κόσμος χωριάτικο ψωμί. Γιώργος Παπανδρέου, γιος και εγγονός. Το δίλημμα σήμερα είναι ένα. Θα αφήσουμε τη χώρα να χρεοκοπήσει ή θα αφήσουμε τη χώρα να χρεοκοπήσει? Έσωσε τη χώρα από τη χρεοκοπία, από τη δεξιά, από τον κομμουνισμό και από το στιγνό καπιταλισμό. Χόρτασε ο κόσμος πολύ σπόρο ψωμί. Οικογένεια Παπανδρέου. 70 χρόνια ασταμάτητης προσφοράς στην Ελλάδα. Παππούς, μπαμπάς και εγγονός. Γιατί εμείς οι Έλληνες έχουμε τη δική μας τρόικα. Και η σωτηρία συνεχίζεται.